Το όνομά μου είναι Σόνια Μιχαλιά. Είμαι από την Πρωτοβουλία Γυναικών ενάντια στο χρέος και στα μέτρα λιτότητας και από την Πρωτοβουλία για ένα σπίτι γυναικών στην Αθήνα. Στηρίζουμε αυτή την πρωτοβουλία γιατί, όπως θα έπρεπε να ξέρετε, επειδή οι γυναίκες φτωχές είναι οι φτωχοί των φτωχών και γι' αυτό το λόγο κυρίως οι μονογονεϊκές και μονές γυναίκες, αλλά κυρίως και οι ηλικιωμένες, θα είναι στο μάτι του κυκλώνα των καινούριων μέτρων της κυβέρνησης και των θεσμών. Ξέρετε πως είναι οι ομάδες του πληθυσμού οι πιο ευάλωτες, το κοινωνικό αποκλεισμό και τη φτώχεια. Στο άμεσο μέλλον, γιατί δεν έχει φανεί ακόμα καθόλου, μπορεί να αποδειχτεί πως σε πολλές χώρες του κόσμου το καινούριο πρόσωπο της απώλειας της μιας σταθερής γυναίκες είναι ακριβώς αυτοί οι ομάδες. Οι λόγοι πολλοί, το μειωμένο εισόδημα, η ανεργία, οι συντάξεις που είναι πιο μικρές, πολλές φορές 50% των ανδρών, το γεγονός πως όλο αυτό γιατί ο ρόλος των γυναικών είναι γιατί πρέπει να φροντίσουν για την επιβίωση, όχι μόνο για τον εαυτό τους, αλλά να φροντίζουν και ανάπηρα άτομα, κυρίως και σε αυτή την κατάσταση. Και τα παιδιά λείπουν πολλές φορές και από την αγορά εργασίας και είναι πιο φτωχές. Λοιπόν, αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι κυρίως να φτιάξουμε ένα οριζόντιο κίνημα από τα κάτω, αυτοοργανωμένο στις γειτονιές, ενωτικό, έτσι, και να μην υπάρχουν ο καθένας το μαγαζί του, όπως έχουμε συνηθίσει τόσα χρόνια εδώ στην Ελλάδα, να φτιαχτούμε τα αιτήματα, να κάνουμε καμπάνια στην Αττική με καλλιτεχνικά γεγονότα, να κάνουμε και συμμαχίες με καλλιτεχνικές ομάδες, να προωθήσουμε εκεί που ζει, αναπνέει και βιώνει ακριβώς να χάσει το σπίτι της σε τοπικό επίπεδο, εκεί κυρίως να στήσουμε γεγονότα. Εμείς θα θέλαμε και να συμμετέχουμε σε μια τέτοια καμπάνια μαζική και να έχουμε και το λόγο μας και το λόγο του φίλου, θα λέγαμε, των γυναικών, που τόσο πολύ δεν το ξέρει ο κόσμος και όμως δεν είναι καθόλου τυχαία πως και στη Ισπανία τόσες γυναίκες και είναι ακτιβίστριες ακριβώς από το δικό μας το φύλλο και έχουν γίνει και σύμβολο αυτού του αγώνα. Αυτό.